Καλησπέρα Γεωργιά μου. Καλημέρα Γαβριέλα μου. Πάμε να φτιάξουμε όμορφα πράγματα με απλά υλικά, πολύ φτηνά και εντυπωσιακά. Τι θα μας φτιάξει σήμερα? Σήμερα είπα να φτιάξουμε στεφάνια, τα οποία δεν είναι απαραίτητο να μπουν μόνο στην πόστα. Μπορούν να μπουν και πάνω στο τραπέζι του σαλονιού μας και μέσα να βάλουμε όμορφα κεριά. Μπορούμε να τα κρεμάσουμε, δεν ξέρω αν φαίνεται, δεν το έχω. Θα δείξουμε εδώ τη σκάλα μας με τα φλιτζάνια, ναι, με τις κόκκινες κορδελίτσες και με τα γλυφιτζούρια. Τι όμορφο που μπορούμε είναι. να τα κρεμάσουμε πάνω σε ένα φωτιστικό και να είναι πάνω από την τραπεζαρία μας και να είναι πάρα πολύ όμορφο. Κοιτάξτε το στεφάνι μας, κοιτάξτε το στεφάνι μας με τις μπαλίτσες, τι όμορφο που είναι. Και είναι από Κυπαρίσι αυτό. Από Κυπαρίσι. Από μόνο Κυπαρίσι, κορδέλες και κάποιες μπάλες που περίσσεψαν από το δέντρο που έχουμε στολίσει. Και το έχουμε φτιάξει έτσι και είναι πάρα πολύ ωραίο να μπει πάνω σε ένα όμορφο φωτιστικό πάνω στο τραπέζι μας. Θα του δώσει πολύ αρχοντιά και θα είναι και πολύ ωραίο. Δίπλα είναι η σκάλα που έχω βάλει πάνω φλιτζάνια, Γαβριέλα μου, τα οποία μπορούν να δέσουν πάνω στις σκάλες των σπιτιών τους και με πολύ απλές κινήσεις να βάλουν λίγα γλυφιτζουράκια μέσα και να φαίνεται η σκάλα τους πολύ εντυπωσιακή. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, πάμε τώρα να φτιάξω ένα στεφάνι με κουκουνάρια. Να το σηκώσω λίγο γιατί έχω κάνει το μισό, σχεδόν είναι έτοιμο. Θα χρειαστούμε κουκουνάρια, θα χρειαστούμε φέτες από, δεν ξέρω πώς, θα χρειαστούμε φέτες από πορτοκάλι, τις οποίες έχω αποξηράνει στο φούρνο, Γαβριέλα μου. Τις έχω βάλει μέσα για περίπου 2 ώρες, έτσι στους 100 βαθμούς και έχουν ξεραθεί και θα είναι υπέροχη διακόσμηση για το στεφάνι μας. Λοιπόν, θα χρειαστούμε κανέλα και θα χρειαστούμε και κάστανα, ναι, είναι κάστανα. Λοιπόν, και αρχίζουμε να κολλάμε τώρα. Παίρνουμε τη σιλικόνη μας που καταρχάς αυτό θα πουλάνε στα... ναι, χάσαμε αυτό. Στα φυτόρια. Μπορούν να βρούνε, είναι το στεφάνι. Βάση για στεφάνι. Βάση για στεφάνι, αυτό θα το ζητήσουν. Νομίζω έχει γύρω στο 1 ευρώ, αυτό είναι πολύ φθηνό. Και μετά αρχίζουμε και κολλάμε τα κουκουνάρια μας για να γεμίσουμε με σιλικόνη. Μην το φοβάστε, θα κολλήσει μια χαρά και κολλάμε γύρω-γύρω. Με το μηχάνημα αυτό. Με το μηχάνημα. Έχεις πει πολλές φορές ότι είναι και πολύ φθηνό. Πάρα πολύ φθηνό. Δηλαδή 5-6 ευρώ το αγοράζουν και το έχουν για μία ζωή. Τώρα, Γαβριέλα μου, έχουμε ένα λεπτάκι. Θα το κολλήσουμε και θα μένει αυτό. Μετά, αφού κάνουμε το γύρω-γύρω, θες να το κάνουμε να το τελειώσουμε αυτό? Αν μπορείς και αν δεν θα πέφτουν και χρειάζεται περισσότερο χρόνο. Θα το βάζω εγώ και θα το κρατάς εσύ. Εγώ δεν το κρατήσω, αλλά θέλω να μου δείξεις πώς θα στολίσουμε και με τις φέτες πορτοκαλιού. Ναι, θα το κάνουμε από πάνω τώρα για να φανεί. Λοιπόν, οι φέτες πορτοκαλιού τώρα θα τις πάρουμε έτσι πολύ απλά και θα γεμίσουμε τα κενά. Όπου δηλαδή έχει μείνει κενό πάνω στο στεφάνι μας, γιατί δεν μπορεί να γεμίσει όλο με τα κουκουνάρια, θα έρθουμε και θα τοποθετήσουμε πάνω τη φέτα του πορτοκαλιού και μετά, για να το κάνουμε να φαίνεται και λίγο πιο πλούσιο και πολύ όμορφο, θα πάρουμε αυτά τα κάστανα και αυτές τις κανέλες, θα βάλουμε πάνω, θα τα βάψουμε με ένα σπρέι χρυσό, που το βρίσκουμε πολύ εύκολα και είναι και πάρα πολύ φθηνό. Θα τα κολλήσουμε πάνω σε ένα σκοινί, Γαβριέλα, δεν χρειάζεται να πάρουμε κάτι το ιδιαίτερο για να το κάνουμε. Και μετά θα έρθουμε και θα κολλήσουμε ακριβώς, κοίταξε το λίγο, όπως είναι εδώ, βάζουμε τη σιλικόνη και ερχόμαστε και το βάζουμε εδώ. Πάνω στο πορτοκάλι. Και μετά το γυρνάμε γύρω-γύρω και το μπλέκουμε, ανάλογα με το που θέλουμε να τα βάλουμε και το στερεώνουμε αυτά. Γιατί πλέον έχει γίνει σαν κορδέλα η κανέλα και το κάστανο. Και έτσι θα μπορούν πολύ εύκολα να στερεωθούν. Να το γυρίσω λίγο έτσι, να το βλέπουνε. Και έτσι να το σηκώσουμε και έτσι λίγο. Να το σηκώσουμε λίγο να το δούνε. Και μετά, Γαβριέλα μου, με αυτά που είναι από πεύκο. Και τα έχεις όμως, βάλει τους έχω βάλει σπρέι και λίγο γλίτερ. Θα έρθουμε και θα βάλουμε μέσα εκεί τα κενά. Υπάρχουν κενά πάλι. Από πάνω, από κάτω. Εντάξει, τώρα είναι και τόσο εύκολο να το κάνω από παντού. Λοιπόν, και το στεφάνι μας θα γεμίσει. Με πολύ απλές κινήσεις. Αυτά. Έτσι, Γαβριέλα μου. Και γέμισε.
και έχει γίνει έτσι. Έτσι. Ναι. Με πολύ απλά υλικά. Φλούδες πορτοκαλιού, κουκουνάρια, κανέλα, πεύκο και τα κάστανά μας. Ωραία, αυτό είναι το ένα είδος το οποίο Αυτό μας είναι το προτείνεις ένα να το κάνουμε. είδος. Εδώ μας έχεις κάνει κάτι άλλο με κουτάκια με δωράκια, ας πούμε. Ναι, είναι διάφορα κουτάκια τα οποία εγώ έχω δέσει. Να το σηκώσω αυτό πρώτα νομίζω για να Ναι. σε ευκολύνω. Αυτό είναι το άλλο μας το στεφάνι. Αυτό είναι για πιο μοντέρνα σπίτια. Δηλαδή υπάρχουν και άνθρωποι που δεν θέλουν να κάνουν το σπίτι τους παραδοσιακό κόκκινο και θέλουν να το κάνουν, ξέρω εγώ, να του βάλουν ροζ, να του βάλουν γαλάζιο, να του βάλουν καφέ. Θέλουν να ξεφύγουν από τα συνηθισμένα. Και θεώρησα ότι θα είναι πάρα πολύ ωραία ιδέα για να μπορέσουμε να το κάνουμε. Μετά, Γαβριέλα μου, τα στερεώνουμε αυτά τα πράγματα περνώντας κορδέλα και ερχόμενοι από πάνω και κάνουμε φιόγκο. Πλούσιο, ένα πλούσιο φιόγκο για να μπορέσουμε να το κρεμάσουμε στην πόρτα μας. Ένας έξυπνος τρόπος τώρα για να κάνουμε φιόγκο χωρίς να κουραστούν ιδιαίτερα, γιατί βλέπουμε πλούσιους φιόγκους και διαρωτόμαστε πολλές φορές πώς το κάνουν. Ναι. Λοιπόν, θα δείξω ένα πάρα πολύ εύκολο τρόπο κάνοντας απλές κινήσεις, δηλαδή όπως κάνουμε το φιόγκο στα παπούτσια μας, στις κορδέλες μας, μπορεί σε ένα φόρεμα το οποίο φοράμε. Έχω κάνει πρώτα ένα φιόγκο. Το βλέπετε, που είναι ένας φιόγκος, ναι. Απλός φιόγκος. Και έρχομαι από πάνω του τώρα, επειδή έχω μακριές κορδέλες, και κάνω ένα δεύτερο. Πάνω από ακριβώς από τον πρώτο. Λοιπόν, έχει βγει αυτό τώρα. Με μια πολύ απλή κίνηση, Γαβριέλα μου. Πολύ ωραία. Και έχει βγει τώρα ένας φιόγκος, ο οποίος είναι και πλούσιος. Εντάξει, αν είχαν περισσότερο θα το δέναμε περισσότερες φορές και θα έβγαινε ακόμη πιο πλούσιο. Λοιπόν, το άλλο που θέλω να δείξουμε, αυτό με το κυπαρίσι, για να δείξουμε λίγο πώς μπορούν να το φτιάξουν, είναι μικρά κομματάκια από κυπαρίσι. Όλοι θα κλαδέψουμε τώρα στο σπίτι μας τα κυπαρισάκια, συνήθως οι περισσότεροι έχουμε στο σπίτι μας γύρω-γύρω. Θα τα κλαδέψουμε, θα τα κόψουμε σε μικρά κομματάκια. Εντάξει, δεν μπορούμε να πάρουμε ολόκληρο αυτό. Και θα πάρουμε σύρμα, πολύ απλό, και θα αρχίσουμε σιγά να τοποθετούμε αυτό και να το στερεώνουμε, Γαβριέλα μου. Ένα ματσάκι έτσι θα πάρουμε, ναι, με κλαναράκι και μετά δίπλα θα βάλουμε άλλο ματσάκι. Και θα το στερεώσουμε με μικρά τελάκια, σειρματάκια. Ναι. Τώρα αν δεν έχουν σύρμα στο σπίτι τους και θέλουν να βάλουν κορδέλα, γίνεται και η κορδέλα, γιατί με την κάθε κίνηση που κάνω εγώ καλύπτω το προηγούμενο. Ναι, η κορδέλα όμως δεν θα στερεώσει τόσο καλά νομίζω. Ναι, εντάξει, πρέπει να την κάνουν πολύ σφιχτά. Πάρα πολύ σφιχτά για να τους βγει αυτό. Τώρα, το άλλο, Γαβριέλα, που είναι και πολύ έξυπνο, είναι αυτό. Έχω πάρει μία απλή κόλλα Α3. Κάνουμε εδώ το δεντράκι μας, κοιτάξτε τι όμορφο που είναι. Είναι με απλά φύλλα ευκάλυπτου τώρα αυτό, έτσι. Και με μία κόλλα. Έχω πάρει την κόλλα την Α3. Μπορούμε να το δούμε το δεντράκι μας από κοντά. Είναι πολύ όμορφο και μπορείτε να το φτιάξετε με χαρτονάκι. Με χαρτόνι και με φύλλα. Λοιπόν, το έχω διπλώσει. Ωραία. Ένα απλό, το πιο απλό διακοσμητικό που θα μπορούσε κάποιος να κάνει στο σπίτι του. Πάρα πολύ απλό. Λοιπόν, έχω διπλώσει τώρα την κόλλα την Α3 και έχω σχεδιάσει μισό ελατάκι. Μισό, πολύ απλά. Θα πάρω το ψαλίδι μου και ακολουθώντας τις γραμμές, Γαβριέλα μου, που έχω κάνει εδώ πέρα, θα το κόψω πολύ απλά. Ναι. Και στο τέλος, δεν θα πάρει πολλή ώρα, θα μας βγει ένα ολόκληρο δεντράκι. Τράβηξε το, Γαβριέλα. Φοβάμαι να μην το χαλάσω. Όχι, μη φοβάσαι. Λοιπόν, και θα βγει αυτό το πράγμα. Ναι. Εντάξει, το οποίο εμείς θα έρθουμε και θα το στερεώσουμε πάνω σε ένα ξύλο. Ένα ξυλαράκι. Ένα ξυλαράκι το οποίο έχουμε, μπορεί να μην... Όλοι έχουμε στο σπίτι ένα ξύλο, δεν νομίζω ότι υπάρχει οποιοδήποτε πρόβλημα. Και σιγά τώρα θα πάρουμε τα φύλλα από τον ευκάλυπτο. Εντάξει. Τα φύλλα είναι, δείξτε τα, ποια είναι τα φύλλα. Αυτά, είναι φύλλα από ευκάλυπτο αυτά. Πολύ απλά φύλλα από ευκάλυπτο. Φυσικά φύλλα από τα δέντρα μας. Θα βάλουμε λίγη σιλικόνη. Δεν φαίνεται. Ναι. Θα βάλουμε λίγη σιλικόνη και θα έρθουμε τώρα εδώ πέρα
και θα το κολλήσουμε, Γαβριέλα μου. Και σιγά σιγά αυτό θα γεμίσει με τα φύλλα από τον ευκάλυπτο. Θα μας πάρει λίγη ώρα να το γεμίσουμε, όμως αφού γεμίσει τώρα αυτό, με ένα απλό σπρέι θα το βάψουμε, θα ρίξουμε τα γκλίτσερ μας και είναι έτοιμο. Το αποτέλεσμα θα είναι αυτό. Κοιτάξτε με πόσο απλά υλικά μπορούμε να φτιάξουμε υπέροχα διακοσμητικά για το σπίτι μας. Αυτά όσο αφορά τις χειροτεχνίες μας για σήμερα, και αυτά εδώ τα πράσινα τα μπουκάλια που έχει συνδυάσει με το λουλούδι το χριστουγεννιάτικο, το αλεξανδρινό, είναι υπέροχη αυτή η διακόσμηση, αυτή η γωνιά. Πάλι με απλά υλικά, απλά πράσινα μπουκάλια, διάφορα σχήματα και... τα βρίσκουμε πολύ εύκολα στα κρασιά, τα βρίσκουμε πολύ εύκολα στο να τα δούμε, μπορούμε να τα δούμε και αυτά. Ναι, θα βρίσκουμε στο σπίτι από διάφορα προϊόντα ίσως που έχουμε, και αν βάλουμε λουλουδάκια το αλεξανδρινό μέσα, είναι πάλι μια πολύ ωραία γωνιά να στολίσει στο σπίτι μας με μια πολύ εύκολη κίνηση. Τώρα αυτά ομορφίζουν και με κορδελίτσες και με πραγματάκια που θα θέλουμε εμείς να αρχίσουμε. Μπορεί να ανοίξουμε το ντουλάπι και να δούμε πράγματα τα οποία μπορούμε να τα βάψουμε με ένα σπρέι με λίγο γκλίτσερ και να τα κάνουμε να φαίνονται εντελώς διαφορετικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις συμβουλές σου και για τις προτάσεις σου, Γεωργία μου. Μπράβο σου. Φαντάζομαι πόσο όμορφο είναι το σπίτι σου αυτές τις ημέρες. Δεν φαντάζεσαι, Γαβριέλα, γιατί δεν έχω χρόνο να το στολίσω. Αυτό είναι το πρόβλημα, ότι δεν έχω καθόλου χρόνο. Θα σε περιμένουμε με άλλες προτάσεις. Να είσαι καλά, να δημιουργείς πάντα τόσο όμορφα. Γαβριέλα μου, η επόμενη πρόταση προτείνω στις νοικοκυρές πραγματικά να τη δούνε, γιατί είναι κάτι το οποίο θα το χαρούμε όλοι. Τι είναι? Αφορά τη μέρα των Χριστουγέννων, δεν θα πω τι είναι. Και αν έχουν λίγο παρακολουθήσει αυτά που κάνουμε, θα είναι όλα αυτά κάπου που θα το χαρούμε όλοι μαζί τα Χριστούγεννα. Θα το περιμένουμε με πολύ ενδιαφέρον. Εμείς πάμε τώρα σε Δωροθέτες και επιστρέφουμε με τα μουσικά μας νέα και με τα δώρα μας.